Και ξεκινάμε! Είναι άσχημη στιγμή. Πρέπει να προσέχουμε. Παίζουμε με κίνδυνο τη ζωή μας. Θα τα δώσουμε όλα όμως. Πρέπει, πιστεύω. Έτσι. Τώρα έτσι πιστεύω να τραβάει και εμάς για τους δύο, γιατί αυτή τη στιγμή που μιλούμε ανεβαίνουμε πάνω Στο βουνό. στο βουνό για να πέσουμε. Ποιος το κάνει αυτό? Θα πέσουμε με μεγάλη ταχύτητα από ύψος 2.000 ποδών. Πόδας, Κάλες και ένα πόδα σου αυτό το πράγμα. Χούβερ. Χούβερ που λέγει εδώ. Δεν ματσάω έτσι. Μένει ο λαλής έτσι τώρα όμως. Σε ποια θα πούμε? Σε αυτή που ήμασταν στην ανοιχτή. Στην άσπρη. Στην ανοιχτή δεν πάει με τέτοιο, με διπλή. Ναι. Ωραία, θα δείτε τα φυσικά ομορφιά της Αθήνας. Στα Αθήνα. Μαλάκα, λίγο το φοβάμαι το κινητό εδώ, Πρόσεξε μη βουλιάξουμε κάτω. Και αυτό το βίντεο δεν βγει ποτέ. Ναι. Τον είδες πως μας θωρεί. Ναι. Αυτά είναι. Θα πάω μπροστά. Πρόσεξε με γλιστρήσεις, Πού πας με το κινητό? Ένα βίντεο ντοκουμέντο. Τρελός είσαι. Τώρα θα πέσει. Μην αγχώνεστε. Θα πέσει το νερό μέσα, το κινητό μέσα. Εγώ το προσέχω, αυτό με προσέχει. Κάτω ψηλά. Περίμενε να τακτοποιηθούμε πρώτα. Έλα πάμε. Περίμενε. Έτοιμος είμαι εγώ, αυτό τραβάει από κάτω. Έχουμε. Φεύγουμε, μη βουλιάξει κάτω όμως. Ήρεμα το πάμε. Γιατί φοβερή. Καταπληκτικό! Γάμω τα νερά! Κράτα ψηλά, μαλάκα, όταν φύγουμε προς τα πίσω θα πέσει. Δεν θα φύγουμε προς τα πίσω, θα προσέξουμε. Θα το σηκώσω κι αλλιώς δικά είναι. Περίμενε. Βγάλε μέχρι τα σκαλιά, βγάλε.